κανονιά. Βάλε άρα να καθαρίσει. Ωραία, καλά, ωραία. Πρέπει να αυτό τον αέρα τώρα. Βάζεις, πατάς, βάλε αέρα. Βάλε αέρα. Βάλε αέρα, να το ρυθμίσω. Λίγο, άστο λίγο. Έτσι. Όλος, ο Γιάννης. Βάλε αρκετό αέρα. Κράτα το κουτό πατημένο. Πάτα το Γιάννη. Πάτα το, ναι. Να το. Αρπάζει. Ακούγεται. Γαμώτο. Αέρα πρώτα, αέρα. Άστο κουμπί. Πάτα το κουμπί. Θα το αφήσω πατημένο. Ναι. Πατημένο θα το. Όχι τώρα. Περίμενε.